Έχουμε κοντά μας τον αγαπημένο μας τον Σταύρο τον Τσιόλη. Κύριε Σταύρο, πόσο χαρούμενος είμαι που θα πω αυτό το τραγούδι το δικό σας σήμερα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα στη Θεσσαλονίκη. Φαντάζομαι θα έχετε λιακάδα, γιατί και εδώ πέρα βγαίνει ο ήλιος. Τώρα δεν έχουμε ούτε συννεφάκι. Ναι, μας τα πήρε όλα η Αθήνα πάλι. Συννεφιά έχουμε. Συννεφιά έχετε. Ελπίζω το βράδυ να είναι καλά, να έχουμε πιο ξαστεριά. Έχουμε την εκδήλωση. Βέβαια. Εντάξει, σε κλειστό χώρο θα είναι και να βρέξει. Θα το αντιμετωπίσουμε. Πολύ ωραία. Τι μου κάνετε, πώς είστε? Είμαι πάρα πολύ καλά, ετοιμάζουμε την ταινία το «Γυναίκες που περάσατε θα από εδώ». Βεβαίως. Αλλά ήθελα να σου πω, μωρέ μπάμπι μου, mm-hmm. ότι η γιορτή που θα γίνει απόψε εκεί, που είναι πάρα πολύ όμορφη και θα ήθελα πολύ να είμαι εκεί, αλλά δεν πειράζει, να είμαι κοντά σας. Μήπως πρέπει από Δευτέρα να φτιάξουμε οι δυο μας έτσι ένα κείμενο, ένα μανιφέστο ωραίο και να την αποκηρύξουμε επιτέλους. Ψήνομαι, ψήνομαι. Διότι κοίταξε, όλα γίνανε ότι ήταν να γίνουν. Σκέψω ότι αυτή έγινε το 98. Ναι. Ήτανε, το 1900 ήταν επισημήτη, τότε τα τρώγαμε μαζί με τον Μπάγκαλο, μετά ήρθε το χρηματιστήριο, πάλι τα φάγαμε μαζί, μετά ήρθαν οι Ολυμπιακοί, πάλι τα φάγαμε μαζί. Τώρα περνάμε και είναι λίγο πιο δύσκολα λιγάκι, κάθε χρόνο κατεβαίνει λίγο η συντάξη και η μισθή, ανεβαίνει λίγο το ΦΠΑ, εντάξει, τι βγάζουμε ακόμα. Δεν έχουμε τι να φάμε τώρα. Κοίταξε τώρα, πρέπει να γίνει μια ταινία που να πει για τα καινούργια πράγματα, γιατί ξέρεις, μας περιμένουν και άλλες δόξες λαμπρές. Μόλις αυτή η κυβέρνηση με το καλό τελειώσει το λιχναράκι της, μας περιμένει τώρα ο Μητσοτάκης με τον Άδων, οι άλλες χαρές από τους καταλαβαίνεις. Η ταινία αυτή τώρα το ας περιμένουν οι γυναίκες. Πρέπει για δύο λόγους μόνο να τη θυμόμαστε κάπου κάπου. Ο πρώτος είναι ότι έχει ορίσει τον ορισμό του πέναλτι. Αυτό όμως το ξέρει καλά ο Ολυμπιακός, μπορούμε να το συμβουλευόμεθα κάθε φορά, ξέρει τι είναι πέναλτι. Το δεύτερο είναι ότι όταν κάποιος από Θεσσαλονίκη πάει στην Καβάλα, πρέπει να ξέρει ότι πρέπει να έχει τράλα στα δεξιά. Είναι ξεκάθαρο. Αν την έχει αριστερά, πάει προς Λάρισα. Βέβαια τώρα με την Εγνατία τώρα αυτό το πρόβλημα έχει ξεπεραστεί, γιατί και από δεξιά σου είναι και η Βόλβη και πιο δεξιά σου είναι η θάλασσα. Ωραία, όλα δεξιά. Όλα δεξιά. Ίσως όμως να τη μνημονεύσουμε για ένα τρίτο λόγο, διότι όπως είπατε πολύ σωστά, έρχεται Άδωνης και για μένα είναι ο πρώτος ο Άδωνης, επιτρέψτε μου. Και μετά ο Κυριάκος. Παρεούλα. Ίσως ήρθε η στιγμή να αποκατασταθεί η ιστορική αλήθεια και να γίνει ένα συνέδριο της Νέας Δημοκρατίας στη Βόλβη. Αυτό θα ήταν ωραίο, γιατί βλέπεις ότι ο νεολαίος με ημαράκης πια βγήκε στη σύνταξη. Δηλαδή πια περάσαν τα χρόνια η συμπάμπη. Κάτι πρέπει να γίνει, να έρθουν τα καινούρια παιδιά. Μητσοτάκης, Άδωνης, όλα τα παιδιά, Βορύδης, καλά παιδιά είναι. Μεγάλη ομάδα, μεγάλα ταλέντα, τα τσικό της Νέας Δημοκρατίας. Τα τσικό τα οποία βγαίνουν πάνω τώρα, βγαίνουν πρώτη ομάδα. Θα φτιάξουν και καλή ομάδα. Όχι σαν την Παπριλώνα την κακομήρα χθες το βράδυ, πώς έπεσε. Ορισμός του πέναλτι ήταν και δεν της το δώσανε. Και δεν της το δώσανε, ναι, στο τελευταίο λεπτό. Ορισμός πάλι. Άσε, το πέναλτι είναι πάντα, θα έχει πάντα πρόβλημα ο ορισμός του πέναλτι, μπάμπη. Το πέναλτι είναι λίγο σαν τον έρωτα. Μία το δίνεις, μία δεν το δίνεις. Αν τι είναι, είναι και αυτό μυστήριο σαν τον έρωτα. Αισθανόμαστε και πολλές φορές αδικημένοι. Μπορούμε να είμαστε και να λέμε στην κοπέλα, στο αγόρι που αγαπάμε, τι είναι αυτά που δίνεις αφού εγώ σ' αγαπάω, γιατί δεν με θέλεις. Βέβαια. Κοίταξε, όλα τα τραγούδια αυτό το παράπονο. Ναι. Ναι, και αυτό το τραγούδι πέρασες προηγουμένως που τραγούδισε ο Αντώνης. Περίπου αυτό λέει. Έτσι, φεύγει το κορίτσι. Και αυτός της λέει τώρα εγώ καρατάω, λέει, εγώ όλα τα λάθη μας για μένα τα κρατώ. Τι θα τα λάθη. Για να φεύγει το κορίτσι δεν περνάει καλά. Καταλαβαίνεις. Δηλαδή να λέμε και το μυστικό του κάθε τραγουδιού, ας πούμε. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, μην κάνει και το μάγκα αυτός τώρα ότι όλα τα λάθη μας για μένα τα κρατώ μεγαλόπνος. Ψυχάρα.
Και αυτό ήταν το πρώτο που τραγούδι. Μάλλον χαίρεται που την κοπανάει το κορίτσι. Μάλλον χαίρεται. Και έτσι δεν φύγες. Εγώ κρατάω το αλάφι μου. Ήταν το πρώτο που τραγούδισε. Και απόψε θα πείτε 16 τραγούδια. 15. Νότι δεν θα πούμε. 15 τραγούδια. 15 και ένα το δικό μας. Το Σφακιανάκι τον δεν θα τον τραγουδήσουμε. Πολύ ωραία, μπράβο, συγχαρητήρια, καλά. Πολύ χαίρομαι. Αν και είναι πολύ ωραίο τραγούδι, εντάξει. Ήταν τραγούδι. Είναι ωραίο τραγούδι, είναι ωραίο τραγούδι και αυτός ήταν ωραίος τραγουδιστής. Πώς το έπαθε τώρα το παιδί αυτό που του έχει συμβεί. Όλα μπορούν να συμβούν, καθάλαβες. Έτσι ακριβώς. Ναι, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Τι λέμε και τι κάνουμε, σαν το ΣΥΡΙΖΑ, έσκυζε τα μνημόνια. Τι λέμε και τι κάνουμε. Απόψε πιστεύεις ότι θα έχουμε, θα έρθουν πολλά παιδιά? Θα έρθουν πολλά παιδιά, κύριε Σταύρο, για εσάς, γιατί σας αγαπάνε υπερβολικά. Αυτή δεν είναι για μας η εκδήλωση. Εγώ πιστεύω ότι θα έρθουν για εσάς, Μάμπη, άστα αυτά. Θα έρθουν γιατί θα ακούσουν τα τραγούδια. Έχετε ωραίο συγκρότημα. Έχω ακούσει το κορίτσι που τραγουδάει αυτό της Γιαγκούση το τραγούδι, πάρα πολύ ωραία. Έχω ακούσει εσένα, ο Σταύρος είναι ένας καταπληκτικός μουσικός και πιστεύω και τα άλλα παιδιά. Και τα άλλα και πιστεύω και ότι θα ευχαριστηθούν απόψε όλοι. Θα ευχαριστηθούν και θα περάσουμε πολύ καλά, είναι το μόνο σίγουρο. Για την καινούργια ταινία, ο γωνιά ο κόσμος ρωτάει. Ωραία, η ταινία θα γυριστεί αυτή Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, από Γενάρη μάλλον θα βγει. Ναι. Μέχρι το Γενάρη θα περιμένουμε. Δεν ξέρω, πιστεύω να την προλάβω, να βγει καλή, να έχει και γέλιο και συγκίνηση έχει μέσα αυτή. Έχουμε σπουδαίους ηθοποιούς, δηλαδή το αφαγκαντέν έχω από τους ηθοποιούς. Μπορούμε να πούμε. Ονόματα. Ναι. Ναι, γιατί ας πούμε... πρέπει να πω με δύο λόγια λίγο την υπόθεση του έργου. Είναι δύο φουκαράδες που είναι ο Κωνσταντίνος Ζούμας και ο Δημήτρης ο Πιατάς. Ζούμας και Πιατάς δηλαδή. Εδώ άνοιξε το στόμα της εκεί που έχω και ένα κορίτσι μαζί μου. Σας παρακολουθώ με προσοχή. Έχω μάθει ότι είναι πολύ όμορφο κορίτσι. Βεβαίως, και χαίρομαι. Βεβαίως. Καλύτερη από την Ηλιάδη. Τι λες, πολύ χαίρομαι που έχεις τέτοια συντροφιά. Εγώ να δείτε. Λοιπόν, αυτοί οι δύο άντρες προσλαμβάνονται για μία μέρα για να φυλάνε τις ήλιες, γιατί κάποιος ρίχνει ένα δωματιάκι, ξέρεις, παράνομα. Δωματιάκι στη Θάσο. Τι μου πες? Που λέει και στην ταινία, θα νοικιάζουν δωματιάκι στη Θάσο. Όχι. Ρε. Έτσι. Λοιπόν, και αυτοί όποιος περάσει θεωρείται ότι είναι ύποπτος, ότι μπορεί να είναι πολεοδόμος, να είναι του ΙΚΑ και τα λοιπά. Όμως, από το δρόμο αυτό που φυλάνε τις ήλιες, έρχεται η ζωή και κατακλείζει τα πάντα. Περνάνε βέβαια γυναίκες, η κάθε μία έχει την ιστορία της στον πόνο της. Γυναίκες. Και αυτοί γίνονται μάρτυρες μια ζωής, ας πούμε, που κυλάει. Αυτή είναι όλη η ταινία, είναι δηλαδή πια... Πάβει να μας ενδιαφέρει αν θα περάσει κάποιος ύποψος, γιατί η ζωή είναι το μεγαλείο και δεν είναι όλα τα άλλα. Δεν είναι ούτε οι νόμοι, ούτε οι πολεοδομίες, ούτε τα παραμύθια όλα. Αυτό ήθελα να σου πω. Χοντρικά αυτό είναι. Είναι η ιστορία από των ανθρώπων. Πέρα, έχουμε πολλές σπουδαίους ηθοποιούς, πέρα από το Τζούμα και τον Πιατά που είναι αυτοί οι δύο μπεκετικοί ήρωες. Έχουμε σπουδαία ονόματα, έχουμε... την κυρία Λοϊζίδου, έχουμε την κυρία Κωνσταντία Τάκαλου, έχουμε τη Λένα Παπαλιγούρα, έχουμε δηλαδή πανέμορφες γυναίκες, έχουμε άλλες πέντε βέβαια, ναι, πανέμορφες. Εθνική Ελλάδος. Εθνική Ελλάδος έχουμε, ναι. Βεβαίως. Και στους άντρες. Βεβαίως. Τώρα μην σου λέω κεντρικά ονόματα, από τον Σαριγιαννίδη, τον Τζελέπη, τον Χρυσικάκο, ένας και ένας. Ελπίζω λοιπόν αυτή η ταινία, εγώ κάνω, ξέρεις Μπάμπη, όλο ταινίες road movie, δηλαδή στους δρόμους. Έτσι ακριβώς. Αυτή η ταινία λοιπόν πάλι είναι road movie, αλλά όχι στους δρόμους, στους ανθρώπους. Είναι πάνω στους ανθρώπους πια το πέρασμα της ζωής και του. Αυτό είναι. Το περιμένουμε... Ελπίζω να αρέσει και να δούμε. Το περιμένουμε με τεράστια αγωνία. Κανονικά εμένα με ρωτάνε, δηλαδή ο κόσμος έχει τόσο αγωνία που με ρωτούσε τελικά θα γίνει, βρήκανε χρηματοδότηση, όλα αυτά, τους λέω παιδιά...
ήρθε Τζον Πάπος Νεβάδα. Έχουμε την καλύτερη εταιρεία η οποία είναι η Φάλιρον, η εταιρεία η οποία είναι αυτή που έχει παραγάγει τις ταινίες του Λάνθη μου που έχουν πάει για Όσκα, αυτά είναι σπουδαία. Είναι ο κύριος Κωνσταντακόπουλος, είναι αυτός που έχει τον Όβαλα, τον Κώστα Ναβαρίνο. Ναι. Ναι, οπότε εκεί μάλιστα το καλοκαίρι μπορούμε οι φίλοι να κάνουμε καμιά εβδομαδίτσα στη Τούνια, κατάλαβες. Οπότε άμα κατέβεις προς εδώ δεν σε στείλω Κώστα Ναβαρίνο. Κατευθείαν. Μια εβδομαδίτσα, μέσα στις πισίνες, το μεταπεντάστερο, όχι αστεία. Θα ζήσουμε ζωή που δεν την περιμέναμε, δεν την φανταζόμαστε. Δεν την φαντάζεσαι, ζωή που δεν την φαντάζεσαι. Και αυτό έλεγα εγώ τώρα... να τελειώσουμε αυτή την ταινία. Ναι. Αλλά έλεγα να την ξεχάσουμε το «Ας περιμένουν οι γυναίκες» και να αρχίσουμε μήπως πρέπει να βγάλουμε καμιά άλλη ταινία, δηλαδή το «Χουρσίτ Πασά». Βεβαίως. Έλεγα. Μήπως και... δηλαδή δεν γίνεται πια άλλο με το «Ας περιμένουν οι γυναίκες». Έχω τρελαθεί, περνάω στον δρόμο. Είμαστε εκεί στο Μολανάκι που δουλεύουμε και περνάνε κορίτσια. 18 χρονών, 20 χρονών, κούκρες απίστευτες, σχέρονται και με φιλάνε, άγνωστα κουρίτσια. Λέει, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, γελάμε συνέχεια με την ταινία, γελάμε μαζί σας. Αχ, Παναγία μου, εγώ με 79 χρονών ας πούμε, καταλαβαίνεις τι έχω πάθει. Κάθε μέρα έρχονται 10-15 κορίτσια που τα βλέπω για πρώτη φορά και με φιλάνε. Ότι πόσο χαίρονται, είδανε μαζί με το αγόρι του στην ταινία, τι γέλια κάνουνε, τι χαρές, γελώ, τι έπαθα το κακόμυρο εγώ τώρα, τι κακό έκανα. Καθαράβες, είναι αυτό το πράγμα. Οπότε πρέπει να την αποκηρύξουμε. Θα φτιάξω εγώ ένα κειμενάκι, να το δουλέψουμε μαζί και να το ανακοινώσεις από την εκπομπή σου. Βεβαίως. Μήπως να κυρώσουμε και τη σημερινή εκδήλωση, να την αποκηρύξουμε τόσο. Όχι, θα γίνει αυτή ως το τελικό μνημόσυνο. Να τους το πεις απόψε, ότι είναι η τελική μας κίνηση. Κύριε Σταύρο, θα κάνουν επεισόδια. Θα κάνουν επεισόδια, τους φοβάμαι. Σαν τον ΠΑΟΚ. Θα διακοπεί και θα τιμωρηθούμε. Όχι, πες τους παιδιά μην κάνετε επεισόδια. Θα φτιάξουμε μια άλλη ταινία με Μητσοτάκη πρωθυπουργό, με πρόεδρο δημοκρατίας στον Άδωνη. Δεν έχουμε μεγαλεία ρε μας περιμένουν. Αρκεί να προλάβω εγώ γιατί είμαι 79 χρονών. Να γίνουν αυτά, πάπου να πετάξουμε μια τελευταία ταινιούλα και να την κοπανίσω εγώ μετά. Θα γίνουν, σας έχουμε εμπιστοσύνη για πολλά χρόνια. Ακόμη θα μας συντροφεύετε, θα μας χαρίζετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω τις ευχές να μου τις δίνει και η συνεργάτους, έτσι λοιπόν. Εννοείται και περιμένω πώς και πώς την ταινία για να κάνουμε αυτό που λέτε ακριβώς. Θα σας πάρα πολύ, κύριε Σταύρο, θα σας πω ένα μικρό μυστικό τώρα για την Κική. Και αν έρθετε στην Αθήνα, θέλω να πω κάτι στον κορίτσι Μπάμπη αμέσως. Αν έρθετε στην Αθήνα, να έρθετε εκεί στα Εξάρχεια που έχουμε στη βιβλιοθήκη Βουαλανάκη που είναι μια καταπληκτική καφετέρια. Να έρθετε λιγάκι να πιούμε ένα καφέ, ας πούμε, να σας γνωρίσουμε. Κάνουμε κάθε μέρα πρόβες με τους ηθοποιούς μας. Θα ήταν πολύ ωραίο να έρθετε. Ερχόμαστε τουλάχιστον μια φορά την εβδομάδα να σας βλέπουμε. Τουλάχιστον μια φορά την εβδομάδα. Απατεώνες αυτοί, κορυδεύανε τις κυρίες. Αυτές οι κυρίες. Ο Σάκης, ξέρω εγώ τώρα βλέπεις πόση θλίψη νιώθουμε. Ο Βασίλης που ήταν ο διευθυντής φωτογραφίας μας, πια δεν υπάρχουν. Αλλά υπάρχουν τα έργα τους, είναι κάτι και αυτό. Θα πούνε ότι ζήσαμε κι εμείς. Υπάρχει αυτό, είναι καταπληκτικό αυτό που λες ρε Μπάμπη. Ας πούμε, έχουν αυτή την τύχη. Μένει το έργο τους, μένουν αυτοί ας πούμε, η δουλειά τους. Εσείς τα είπατε. Σχεδόν γίνονται αθάνατοι ας πούμε. Θα πούνε ότι ζήσαμε κι εμείς. Δηλαδή η τέχνη μπορεί να ψιλοπεινάμε ας πούμε, αλλά οι καλλιτέχνες στην Ελλάδα μπορεί να ψιλοπεινάμε, αλλά μένουμε και μετά θάνατο. Αυτό είναι παρηγοριά, ρε συμπάτη. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν και τελευταίο θέλω να σας πω τώρα εδώ, η Κική θα με κοιτάξει λίγο στραβά, αλλά να δείτε που θα σας βρει σύμμαχο εσάς τον ίδιο. Λοιπόν η Κική έχει το εξής πράγμα με την ταινία. Επειδή όλοι την έχουμε πρίξει με τις ατάκες και με αυτά, καλημέρα λένε ατάκα. Ναι, λέμε, δεν την έχει δει και εκνευρίζεται. Και λέει αμάν με το ας περιμένουν οι γυναίκες. Θέλει κάτι άλλο. Ωραία, της το υπόσχομαι εγώ το γυναίκες που περάσατε από εδώ ότι θα είναι αυτό και εκεί που θα σε καλύψει. Κάτι φρέσκο, κάτι καινούριο.
Ναι, μανάρι μου, εντάξει, και συγχώρεσέ τους, είναι τελεία αυτοί όλοι. Δεν ξέρουνε αυτοί, δεν ξέρουν. Κύριε Σταύρο, την αγάπη από όλο τον κόσμο που μου στέλνουν εδώ μηνύματα, έχετε από όλη Θεσσαλονίκη, όσοι μας ακούνε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είναι απόψε η γιορτή σας πολύ όμορφη, να χαρούν όλα τα παιδιά και να φτιάξουμε από Δευτέρα και αυτό το μανιφέστο της... Θα βοηθήσω κι εγώ. Θα βοηθήσεις και εκεί μου. Με τόσα που τραβάς, θα βοηθήσεις. Θα στείλω μου ένα κειμενάκι και εσείς θα το στώσετε. Θα γράψω θα το τις εμπειρίες μου. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα, φιλιά σε όλο τον κόσμο. Καλή εκπομπή, παιδιά μου. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε. Τσάω.